Παρακαλώ. Δεν θέλω να με ζορίζετε. Βαριέμαι δηλαδή το ζόρισμα. Θα πάω με το πάσο μου και σε όποιον αρέσει. Και χάρη έκανα που ήρθα. Γιατί με έχετε φέρει όλοι μέχρι εδώ. Χάλασα τις διακοπές μου. Ξανά ήρθα, ξανά έφυγα. Για τα τρέιλερ, για τα συμβόλαια του κυρίου Παπανότα, για τα ρούχα της Σταματίνας, για τα make-up της Τίνας. Δίσαξε εσύ αλλά όχι μια ώρα. Έλα, δεν μπορώ τέτοια γκρίνια, ηρεμήστε. Δεν κάνετε διακοπές το καλοκαίρι. Ησυχία, ηρεμία, ξεκινάμε. Κάτω κουζινού που με την ξαπλώσα, με το μαγιό μου, αυτό όλα τέλεια. Λοιπόν, ησυχία, ξεκινάμε. Γιατί μου το κάνετε αυτό σήμερα που έχουμε πρεμιέρα? Ξέρετε ότι δεν μπορώ την αρνητική ενέργεια και την γκρίνια. Είναι γρουσουζιά. Θέλω χαμόγελα, θέλω ζεν, θέλω αξίζω. Θέλω τα όπα μου, θέλω τα κέφια μου. Θέλω στοχοπροσήλωση. Θέλω τα καλύτερα. Θέλω να πίνω το καφεδάκι μου μαζί σας κάθε πρωί. Για ελάτε στο πλατό. Let me feel your love. I wanna be so happy, so very, very happy. Happy day, happy day, so very happy day. Happy day, happy day, so very happy day. Κάτι θέση στην καρδιά μου, έχουνε τα μάτια σου. Συμπληρώνουν τη ζωή μου, όλα τα κόμματα. Πρώτη θέση στην καρδιά μου και το παραδέχομαι. Όσο ο καιρός περνάει, τόσο σε ρωτεύομαι. Με μία παρέα. Η αλήθεια είναι ότι αν βάλεις τον αριθμό στο χαρτί και σκεφτείς ότι είναι 9 σεζόν, είναι πολλές. Έχω γεννήσει 2 παιδιά σε αυτή την εκπομπή, έχω κάνει μια μεγάλη διαδρομή και πολλούς φίλους, κυρίως όμως έχουμε χτίσει μια πολύ ωραία σχέση. Αυτό που μου λέτε όταν σας συναντώ το καλοκαίρι, ότι την ώρα που λες φτιάξτε το καφεδάκι σας, πάτε στην κουζίνα και το φτιάχνετε και μου το λέτε, θέλω να σας πω ότι με χαροποιεί πάρα πολύ. Και φέτος είχα τη χαρά να πάω πρώτη φορά και σε 2 νησιά που δεν είχε τύχει να πάω στο παρελθόν, στην Αμοργό και στην Ίω. Το τι σουξέ έχουμε στην Αμοργό και στην Ίω δεν το φαντάζεστε. Σας στέλνω ένα γλυκό φιλί. Το είχα πει ότι σας το χρωστάω. Ήταν ένα περίεργο και διαφορετικό καλοκαίρι, ένα δύσκολο καλοκαίρι. Εύχομαι πραγματικά να είστε καλά, να είστε υγιείς. Ξέρω ότι πάρα πολλοί από εσάς έχετε να αντιμετωπίσετε υλικές ζημιές και είδατε τις περιουσίες σας να καταστρέφονται, αλλά θα είμαστε εδώ κι εμείς από το βήμα που έχουμε όπως μπορούμε να σας βοηθήσουμε και βέβαια να κάνουμε αυτό που ξέρουμε καλά. Να προσπαθούμε να σας βάλουμε σε μια έτσι πιο θετική διάθεση, να βλέπουμε το ποτήρι μισογεμάτο. Δεν θέλω να πω πάρα πολλά, γιατί ξέρετε ότι είμαι τύπος της παρέας και σαν αυτή την παρέα δεν υπάρχει. Έχουμε μία εκπομπή σήμερα, παρόλο που είναι πρώτη μέρα. Μέρη Παλιαλέξη, πετάμε θέματα. Αυτό θα πω μόνο. Να υποδεχθώ όμως το ανήσυχο αγόρι που γύρισε και πέρασε καλά. Τον Δημήτρη Παπανότα με τον Αρκούδο. Καλημέρα, καλή χρονιά, όμως συνήθως. Και πολύ καλά έκανες, τον έχεις σετάρει με παρόμοιο μαντίλι. Καθαρός και υπέροχος. Είμαστε, ναι, Δημήτρη μου, πώς πέρασες? Ξέρω ότι θα ξεκινήσουμε το κάμπερ και όπου σε βγάλει. Τελικά πού κατάφερες να πας? Με έβγαλε μέχρι την Πολωνία επάνω. Πήγα δαλματικές ακτές, πέρασα όμορφα. Γύρισα και σε πολλά μέρη στην Ελλάδα. Μπράβο. Ο κόσμος έχει ανάγκη λίγο να ξεφύγει.